Ο Σύλλογος Νεολαίας Ελάττιας μας καλωσορίζει στο 11ο Μουσικό Φεστιβάλ Ελάττιας. 5η 1, Παρασκευή 2, Σάββατο 3 και Κυριακή 4 Αυγούστου με τα μεγαλύτερα ονόματα της ελληνικής μουσικής. Hummings, Locomondo, Novel 729, Social Waste. Γιάννης Αγγελάκας και 100 βαθμοί Κελσίου, Πάνος Βλάχος, Ματούλα Ζαμάνη, Αλκίνος Ιωαννίδης. Μελίνα Κανά, Ιουλία Καραπατάκη, Αλέξανδρος Κτιστάκης, Νατάσα Μποφίλιου. Δήμητρα Μωραΐτη, Κωνσταντής Πιστιόλης, Γιάννης Χαρούλης. Ένα τετραήμερο γεμάτο μουσική μέσα στη φύση. Με τη μαγική θέα προς τις κορυφές του Παρνασσού. 11ο Μουσικό Φεστιβάλ Ελάττιας. Προπόληση εισιτηρίων ticketservices.gr. Ο Σύλλογος Νεολαίας Ελάττιας μας καλωσορίζει στο